Ήταν αναμφίβολα το Σαββατοκύριακο του τάγκο για την Πάτρα. Η απόψινή βραδιά είναι η κεντρική βραδιά του 5ου Πάτρα Tango Fiesta, που είναι το ετήσιο φεστιβάλ αργεντίνικου τάγκο για την πόλη των Πατρών. Όπως ξέρουμε και από την ονομασία, είναι το 5ο, ένας θεσμός που έχει πλέον καθιερωθεί στην πόλη μας, αλλά και γενικότερα στον ελληνικό χώρο. Η 5η Πάτρα Tango Fiesta προσέφερε ξεχωριστές στιγμές στους φίλους του δημοφιλούς αργεντίνικου χορού στην κατεξοχήν μεγάλη γιορτή του τάγκο αργεντίνο. Σε αυτά τα χρόνια της 5ης Πάτρας Tango Fiesta, όλων των ετών που έχει γίνει, έχουν περάσει και αρκετά μεγάλα ονόματα από την ελληνική και τη διεθνή τάγκο σκηνή. Πάρα πολύ μεγάλοι χορευτές και θα περάσουν και άλλοι. Έχουμε σκοπό να το συνεχίσουμε. Η παρουσία του κόσμου στις βραδιές αλλά και στα μαθήματα, η συμμετοχή των χορευτών μας δίνει κουράγιο, ούτως ώστε να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια και να δείξουμε ότι και η πόλη μας συμμετέχει στην διεθνή και ευρωπαϊκή τάγκο σκηνή. Την παράσταση έκλεψαν οι Αργεντίνοι δάσκαλοι Φακούντο Πινέιρο και Βανέσα Βιζάλμα, ενώ ξεχωριστή ήταν και η παρουσία των Ελλήνων χορευτών Λουκά Μπαλόκα και Γεωργίας Πρίσκου. Παράλληλα, εκδηλώσεις απέκτησαν ξεχωριστό ενδιαφέρον με την επίδειξη τάγκο μόδας από χορευτές της Πάτρας αλλά και γειτονικών πόλεων. Υπεύθυνης διοργάνωσης ήταν Amigos de Tango και η Tango Deseos, ενώ χορηγός ήταν το κομμωτήριο Trendy Hair.